μόνο να τρέξει. Ναι, τρέχω. Τρέξε, δεξιά. Ρε μαλάκα να χάσουμε. Δεξιά. Τι κάνεις ρε τρόμο. Δεξιά σου λέω ρε μαλάκα, δεξιά σου λέω, Και δεξιά. τώρα το δεξιά, όλο μέσα στην ώρα σε φύλλα. Είμαστε στο τελικό σάρε του Κρούζι, δεν επαναλαμβάνω. Έλα, άλλη Ο λίγο. Ρέντις Μάτικ τρέχει σαν τρελός με τον Άθαν. Ο Νάθαν μαλάκας παραπατάει. Ρε το τρόμα. Το πιάσε. Και τρέχει, συνεχίζει να τρέχει ο Ρέντις. Τρέξε, Λίγο πριν από την πλατίνα. Λίγο πριν. Μαλάκα τους άδικας να τους οδηγεί. Στο YouTube να γυρνάει ο κολλής. Ο απόλυτος γκέιμερ! Ο απόλυτος γκέιμερ, λέω, του PS3 Forum στην τέταρτη πλατίνα live. Τι φλανάει ο Χάκο. Ο Χάκο, τι φλανάει ο Χάκο. Γάκο, ετοιμάσου, έχει τη σειρά του. Κάποια δήλωση ο Ρέντις Λίγο Μάτικ. μόνο ρε. Χαμπάρι, βλέπετε, πανηγυρίζουμε και δεν... Από τους πανηγυρισμούς βλέπετε και από τη χαρά ξεχάσαμε και χάσαμε μία φορά άσκοπα, αλλά δεν πτωούμαστε εμείς, δεν πτωούμαστε. Ο Ρέντις Μάτικ έχει να Τη δηλώσει... γωνία σου μάλλον, Ελευθέρη. Έχει Τη να... γωνία σου μάλλον, Ελευθέρη, θα κάνει το blink. Come on, sunshine. Δεν αμυθείτε με τα zoom σας. Στη γωνία του να δώσεις έμφαση. Ναι, στη μία, στη δεξιά. Ναι, ναι. Α, μετά θα κάνουμε και ένα δίκαιο, ένα τρόφι για τέτοιο. Βέβαια, τι να το χρησιμοποιήσουμε, το είναι αυτό. Το γκολ της Γιάννη. Επειδή βαριόμασταν με την ταινία που την έχουμε ξαναδεί, Charter Cruise It. Έλα, να το πετυχετε. Link. Ναι, έγινε.